το επόμενο που συνέβη σε αυτήν την αγωνιστική είναι η περίπτωση του κυρίου Αλέξη Κούγια. Ο κύριος Κούγιας, τον βλέπετε έξω από το αστυνομικό τμήμα Κορίνθου, συνελήφθη επειδή ως πρόεδρος της Παναχαϊκής στον αγώνα με την ΑΕΚ ήρθε σε αντιδικία με αστυνομικό. Μάλιστα υπήρξαν στιγμιότυπα που θα τα δούμε σε λίγο, καθώς όπως βλέπετε το μπλουζάκι έχει γίνει μπουστάκι. Αυτό συνέβη όταν έκανε παρατήρηση αστυνομικό, γιατί θεώρησε ότι υπάρχει αντιδικία με οπαδό της ΑΕΚ. Στη συνέχεια ήρθε στα χέρια με τον αστυνομικό. Πίσω από τον αστυνομικό είναι ο Δήμαρχος Κορίνθου, ο οποίος επιδίωξε να αποθήσει τον αστυνομικό. Συνελήφθη ο κύριος Κούγιας μετά από αυτά τα στιγμιότυπα που βλέπετε. Οδηγήθηκε στο αστυνομικό τμήμα Κορίνθου και απόλεσε και ένα μέρος από το μπλουζάκι του. Αφέθηκε ελεύθερος, βεβαίως. Δόθηκαν αμοιβαίες εξηγήσεις και φαντάζομαι ότι και η δήλωσή του ότι αστυνομικός του έκλεψε το ρολόι του, φαντάζομαι ότι ήταν μέσα στις εξηγήσεις. Γιατί μέχρι τώρα οι σχολές δημοσιογραφίας δίδασκαν, ξέρετε, ότι η είδηση είναι κυρία δάγκωσε σκύλο. Από τώρα θα διδάσκουμε αστυνομικός έκλεψε ρολόι. Όχι, δεν το έδωσε. Δεν ξέρω αν το πήρε. Ναι, το έδωσε. Έχετε ρεπορτάζ. Ναι, καθυστέρησε κάποιο χρόνο. Έγινε όλη η ιστορία διότι κάποιος τον έβριζε, λέει, και όφιλε να επέμβει ο αστυνομικός. Εμείς περισσότερο προσπαθούμε να ελαφρύνουμε τη βαριά ατμόσφαιρα που επέρχεται από τις αποκαλύψεις εκπομπής για την εγκληματική οργάνωση του ελληνικού ποδοσφαίρου.